Γιάννης Γεροντόπουλος στην τελική ευθεία, έτσι, κύριε Γεροντόπουλε. 5 μέρες μας απέμειναν. Είστε έτοιμος για όλα. Ή κουρασμένος? Πώς δηλώνετε σήμερα? Είμαι έτοιμος για μια προεκλογική μάχη, σαν να ξεκινάει από σήμερα. Σαν να ξεκινάει από σήμερα? Ναι, ναι. Εντάξει τότε. Αν θεωρείτε πως ξεκινάει σήμερα λοιπόν η προεκλογική μάχη, θέλω να πιστεύω πως έχετε καθυστερήσει λίγο. Αλλά νομίζω. Όχι, δεν είναι αυτό. Απλώς έχω όρεξη και έχω και δυνάμεις. Μάλιστα. Αυτό είναι το σημαντικό. Μπροστά σε όλη αυτήν την δύσκολη προεκλογική εκστρατεία, ποιο θεωρείτε πως είναι το διαφορετικό σήμερα, κύριε Γεροντόπουλο? Είναι τι έχει αλλάξει, τι αλλιώτικο? Πραγματικά υπάρχει, επειδή πολλά χρόνια τώρα μετέχω σε προεκλογικές εκστρατείες, σας λέω ότι αυτή είναι τελείως διαφορετική από τις προηγούμενες. Έχουμε να κάνουμε με πολίτες σκεπτόμενους, όχι δεδομένους, με ανθρώπους οι οποίοι κάνουν ερωτήσεις και περιμένουν συγκεκριμένες απαντήσεις. Για πρώτη φορά βλέπουμε πολίτες τόσο ενημερωμένους, οι οποίοι θέλουν απαντήσεις σε συγκεκριμένα ερωτήματα. Και αυτό είναι και καλό, διότι αν κάποιος ξέρει τα θέματα, μπορεί να πείσει πιο εύκολα. Είναι άλλο να έχεις πολίτες οι οποίοι έχουν ξεκαθαρίσει από πρώτη στιγμή ότι θα ψηφίσουν ένα κόμμα επειδή από παράδοση ψηφίζει η οικογένειά του, και άλλο να έχεις να κάνεις με ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να ψηφίσουν, αφού πρώτα όμως συζητήσουν για κάποια συγκεκριμένα ζητήματα. Συνήθως τι σας ρωτάνε, ζητήματα που αφορούν την ελληνική οικονομία? Τα συνήθεια ερωτήματα είναι τέτοια τα οποία έχουν να κάνουν. Είδατε, δεν μας αφήνει ποτέ τώρα το τηλέφωνο. Είναι μέσα στο πλαίσιο της προεκλογικής εκστρατείας και αυτό, έτσι κι αλλιώς. Εκείνο που έχω να πω είναι ότι πραγματικά βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι ρωτούν γενικότερα ζητήματα. Το θέμα της οικονομίας είναι και όλους, αλλά και ζητήματα ιδιαίτερα για τον νομό μας. Το θέμα του πετρελαίου, για παράδειγμα. Τι θα γίνει με το πετρελαίο? Το πετρελαίο θέρμανσης. Θα εξισωθεί η τιμή του? Τι γίνεται με το πετρέλαιο που χρησιμοποιούν οι αγρότες? Και βλέπετε ότι ο καθένας έχει να σου κάνει και μία πρόταση. Αυτά είναι τα πολύ καλά. Από την άλλη μεριά, βεβαίως υπάρχουν και πολίτες αγανακτισμένοι, οι οποίοι κάνουν ερωτήσεις, οι οποίες πολλές φορές έχουν βγει από το διαδίκτυο και πολλές φορές είναι και ερωτήσεις οι οποίες δεν άπτονται της πραγματικότητας. Παρ' όλα αυτά, σας λέω ότι ζητήματα σημαντικά τίθεται σε αυτή την προεκλογική περίοδο και πρέπει να απαντήσεις, πρέπει να τα ξέρεις, γιατί αλλιώς δεν μπορείς να σταθείς. Μάλιστα. Λοιπόν, μεταξύ των άλλων, ένα από τα βασικά ζητήματα που αφορούν την προεκλογική αυτή περίοδο είναι και το τι ακριβώς θα συμβεί την επόμενη μέρα των εκλογών. Η Νέα Δημοκρατία βέβαια επιμένει πως είναι πάρα πολύ ισχυρή η πιθανότητα της αυτοδυναμίας. Οι δημοσκόποι λένε τελείως διαφορετικά πράγματα. Ωστόσο, αν δεν αναδειχθεί αυτοδυναμία η κυβέρνηση, θα δεχθείτε καταρχήν κυβέρνηση συνεργασίας και διοδόπου, τη στιγμή ακριβώς που ο κ. Σαμαράς απέναντι σε αυτά τα δεδομένα είναι απολύτως σίγουρος και πολύ ρητός? Πιστεύουμε στην αυτοδυναμία. Πιστεύουμε ότι τελικά ο λαός θα μας δώσει μια καθαρή λύση. Πιστεύουμε ότι θα πετύχουμε την αυτοδυναμία, γιατί στους πολίτες κάτω κυριαρχεί η άποψη ότι καλύτερα μια κυβέρνηση μέτρια ή κακή παρά μια κυβέρνηση παρά ακυβερνησία. Ειδικά σε αυτή τη στιγμή χρειάζεται μια ισχυρή κυβέρνηση με την οποία εντολή για να μπορέσει να δώσει λύσεις και απαντήσεις σε όλα αυτά τα οποία ταλανίζουν τον τόπο μας εδώ και κάποια χρόνια. Μας έφερε το Πασόκ στο χείλος καταστροφής. Χρειάζεται λοιπόν να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε αυτή την κρίση έχοντας ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα. Και το πρόγραμμα έχετε δει ότι το έχουμε ξεδιπλώσει με το Ζάπιο 3, με το Ζάπιο 4. Ο πρόεδρός μας έχει αναφερθεί σε όλα τα ζητήματα της οικονομίας. Πιστεύουμε λοιπόν τελικά ότι οι πολίτες θα μας δώσουν αυτή την καθαρή λύση. Από εκεί πέρα, μην ξεχνάτε ότι η Βουλή είναι αυτή η οποία αποφασίζει για το αν θα υπάρχει κυβέρνηση μακρόπνοη, κυβέρνηση ισχυρή. Εάν η Βουλή δεν μπορεί να δώσει μια τέτοια κυβέρνηση, αντιλαμβάνεστε ότι στις δημοκρατίες δεν υπάρχουν αδιέξοδα. Στην περίπτωση αυτή, υποχρεωτικά θα ξαναπάμε σε εκλογές. Θα ξαναπάτε πάλι σε εκλογές? Όχι εμείς. Ναι. Βάσει των συνταγματικών επιταγών. Διότι αν δεν μπορεί να στηριχθεί μια κυβέρνηση πλειοψηφία, αντιλαμβάνεστε ότι τα προβλήματα θα είναι πολύ μεγάλα και σε αυτή την περίπτωση ο πρόεδρος. Αυτό είναι λίγο διαφορετικό, το
λένε. Είναι λίγο διαφορετικό από αυτό που έλεγε ο Σανάρας κατά το παρελθόν, ότι αν δεν έχουμε αυτή την αντικειμένη, θα πάμε πάλι σε εκλογές. Μα αυτό που λέει και ο κύριος Σαμαράς είναι η απόρρεια αυτών που λέω εγώ. Εγώ κάνω μια υπεξήγηση πιο λεπτομερή. Ότι τελικά η Βουλή είναι αυτή η οποία στηρίζει μια κυβέρνηση. Αν δεν μπορεί να στηρίξει, πάμε σε εκλογές. Σύμφωνοι, αλλά έτσι και αλλιώς είναι ένα δεδομένο το οποίο ίσως κάποια στιγμή θα μπορούσε να το εξετάσει κανείς με βάση και το τι ακριβώς ζητάει ο κόσμος. Ο κόσμος μπορεί να θέλει να υποδείξει με την ψήφο του κ. Γεροντόπουλου ότι θέλει να συνεργαστείτε με άλλα κόμματα και δεν θέλει μόνο τη Νέα Δημοκρατία στην κυβέρνηση. Όταν βλέπετε τους διαφόρους εκπροσώπους του κομμάτων να βγαίνουν στην τηλεόραση και να λένε ότι εμείς δεν συνεργαζόμαστε ούτε νεκροί, ούτε ζωντανοί, ούτε τον ένα του άλλου, αντιλαμβάνεστε ότι τελικά αυτά τα πράγματα δεν μπορούν να προχωρήσουν. Πάμε υποχρεωτικά σε καινούριες εκλογές. Μάλιστα. Λοιπόν, πάντως την ίδια στιγμή η Νέα Δημοκρατία έχει δίπλα της, έχει απέναντι της δυνάμεις, οι οποίες προέρχονται από τα σπλάχνα της Νέας Δημοκρατίας, όπως είναι ο κ. Καμένος, όπως είναι ο λαός. Η γαλάζια πολυκατοικία δεν θα κάνει με τους ανήκους της ζημιά στον Αντώνη Σαμαρά σήμερα. Πιστεύω ότι η Νέα Δημοκρατία και ο Αντώνης Σαμαράς έχουν το δικό τους πλάνο και έχουν το δικό τους αφαιρετικούς τους στόχους. Πολύ φοβάμαι ότι κάποιοι οι οποίοι έχουν δημιουργήσει τους δικούς τους σχηματισμούς επιδιώκουν πραγματικά το να κόψουν την αυτοδυναμία από τη Νέα Δημοκρατία. Δεν θα το πετύχουν τα πιθανότητα. Μάλιστα. Λοιπόν, βλέπετε πιθανό το ενδεχόμενο ολικής ανασύνθεσης του πολιτικού σκηνικού και πού θα οδηγούσε την κεντροδεξιά κάτι τέτοιο. Θα το δούμε αυτό συνέχεια και δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να... Σας λέω γιατί πολλοί μιλούν για το τέλος του δικοματισμού σήμερα. Το καταλαβαίνω. Δεν μπορεί κανείς να το απαντήσει. Θα δούμε τι εκλογές είναι σε σύντομο χρόνο, κοντός ο ψαρμός αλληλούια. Πιστεύω όμως ότι η Νέα Δημοκρατία έχει μια πολύ ισχυρή βάση στο λαό, έχει βαθιές ρίζες και είναι ένα κόμμα το οποίο ο λαός το έχει εμπιστευτεί και το ξαναεμπιστεύεται. Επομένως, η όποια ανασύνθεση δεν νομίζω ότι θα δείξει τη Νέα Δημοκρατία. Πιθανόν να υπάρχουν σε άλλα κόμματα παρενέργειες, αλλά η Νέα Δημοκρατία θα εξακολουθήσει να είναι βασικός πυλώνας του πολιτικού συστήματος. Λέτε πως ίσως να υπάρξουν παρενέργειες στο Πασόκ, ας πούμε, αλλά όχι στη Νέα Δημοκρατία. Δεν κινδυνεύει. Το Πασόκ βλέπουμε ότι βρίσκεται σε μια τέλεια αποσύνθεση. Μπορεί ο κ. Βενιζέλος αυτή την ώρα να έχει μαζέψει το πολύ στενό πυρήνα του Πασόκ, αλλά όταν ο πολύ στενός πυρήνας του Πασόκ είναι κάτω του 20%, αντιλαμβάνεστε ότι σε αυτό το χώρο, στον χώρο της κεντροαριστεράς, τα προβλήματα είναι πολύ περισσότερα. Νομίζω ότι την επόμενη μέρα θα βρουν την κεντροαριστερά πολύ διασπασμένη. Από την μεριά, η Νέα Δημοκρατία, το πιστεύω αυτό εδώ, θα είναι ο βασικός πυλώνας του πολιτικού μας συστήματος. Ναι. Ο στόχος της Νέας Δημοκρατίας είναι ασφαλώς η αυτοδυναμία. Ο προσωπικός σας στόχος, κύριε Γεροντόπουλε, ποιος είναι ο πρώτος βιωτής του ΜΕΤΟ. Ο προσωπικός μου στόχος είναι, καταρχάς, η Νέα Δημοκρατία να είναι πρώτη σε όλη την Ελλάδα. Η Νέα Δημοκρατία να πάρει το δυνατό μεγαλύτερο ποσοστό στον Εύρο. Το πιστεύω αυτό το πράγμα ότι εδώ στον Εύρο θα είμαστε πολύ πιο πάνω από το μεσό. Κινούμε σε όλο τον ομό και το βλέπω αυτό το πράγμα. Επίσης, εκείνο το οποίο προσωπικό μου στόχος είναι μέσα από αυτή την εκλογική διαδικασία να βγει κερδισμένη η Ελλάδα και ο Εύρος. Αυτή είναι η προτεραιότητα για μένα. Από εκεί και πέρα, βεβαίως και προσωπικά, όταν κατεβαίνεις σε μια εκλογική μάχη, εκείνο που θέλεις είναι να πετύχεις. Έχω πει πολλές φορές ότι στις εκλογές είναι πάντοτε εκλογές και όλες τις θέσεις είναι ανοιχτές, από την πρώτη ως την έκτη. Πιστεύω ότι μετά από τόσα χρόνια που συγκροτίζουμε με τους συμπολίτες μας, με τους συμπατριώτες μας, τελικά θα υπάρξει και μια προσωπική επιτυχία. Δεν υπάρχει αυτό το θέμα πρώτος, δεύτερος, τρίτος, όγδος, δεν μπορείς να το πεις και όποιος το πει αυτό το πράγμα, νομίζω ότι λογαριάζει χωρίς τον ξενοδόχο, χωρίς τους ευρύτες. Τους εκλογείς. Τους εκλογείς.